τεράστιο το θέμα, αλλά Μάγδα, πάμε πού? Πάμε στην αστυνομία, Γιώργο, και στα σώματα ασφαλείας. Έχουμε στην αίθουσα σύνταξη τον κύριο Τσουκαράκη, τον Ανέστη, που είναι πρόεδρος συνδέσμου υποστήριξης συνεργασίας μελών ενόπλων δυνάμεων. Και θα πάμε και στην Θεσσαλονίκη, στην Έλενα την Ιατρού, διότι κυρίες και κύριοι έχουμε 34 οχήματα της αστυνομίας καθυλωμένα στην Θεσσαλονίκη και η Έλενα έχει κοντά της τον κύριο Φεστερίδη, που είναι αντιπρόεδρος της Ομοσπονδίας Αστυνομικών Υπαλλήλων. Καταρχήν, να σφίξω το χέρι στον εκπρόσωπο των στρατιωτικών και των ενόπλων δυνάμεων, τον καλό φίλο της εκπομπής. Καλημέρα κύριε Τσουκαράκη, τι μου κάνετε? Καλημέρα σας, καλημέρα, μια χαρά. 12% λέει η περικοπή στα ειδικά μισθολόγια, σας έχει πιάσει αγωνία, διότι αεροπόροι, έτσι, αυτοί οι οποίοι υπηρετούν αυτή την ώρα στην πολεμική αεροπορία για 1.200 ευρώ παίζουν τη ζωή τους χωροναγράμματα κάθε μέρα. Ή οι άνθρωποι οι οποίοι σβήνουν φωτιές ή τα δύο πράγματα. Απ' την άλλη, έχουμε τους αστυνομικούς οι οποίοι λένε, παιδιά, έχουμε ακινητοποιημένα αυτοκίνητα. Πήγανε σε ξενοδόχο της περιοχής της Πιερίας αστυνομική και του είπανε, μας δίνεις λεφτά να πληρώσουμε τα λάστιχα των αυτοκινήτων, γιατί δεν έχουμε. Δεν μας δίνει το δημόσιο. Να μπορέσουμε να κάνουμε περιπολίες. Επίσης, πάρα πολλοί παίρνουν βενζίνη από διάφορες περιοχές, πολλά αστυνομικά τμήματα, έτσι γιατί οι πρατηριούχοι καυσίμων λένε ας δώσουμε και δωρεάν βενζίνη να κινηθεί το περιπολικό. Υπάρχουν περιοχές που δεν έχουν τα χρήματα. Ξεκινώ από εσάς, από τις ένοπλες δυνάμεις, κύριε Τσουκαράκη. Λοιπόν, όσον αφορά τις περικοπές, θέλω να ξεκαθαρίσω ότι ειδικά μισθολόγια, το είπε και ο κ. Γεωργατζής πριν, είναι ένα ψέμα. Δεν είναι καθόλου ειδικό όταν arrivεται ο μόνιμος ολογίας ο υπαξιωματικός με 700 και 800 ευρώ και αναγκάζεται, διαράσεται να εκτελέσει περίπου τις 10-24 ώρες υπηρεσίες το μήνα. Ενταχθήκαμε στα ειδικά μισθολόγια γιατί κάποιοι μας ενέταξαν εκεί προφανώς γιατί βάλανε κάτω χαρτί και μολύβι και είδανε ότι θα τιναχθεί η μπάνκα στον αέρα όταν θα πρέπει να αποζημιώσουν το πραγματικά παραγόμενο έργο των Ελλήνων στρατιωτικών. Άρα είναι ένας μύθος ότι οι Έλληνες στρατιωτικοί εντασσόμενοι στο ειδικό μισθολόγιο έχουμε μια ειδική συμπεριφορά έναντι λοιπόν εργαζομένων. Είστε σαφείς, μισό λεπτό να πάμε στη Θεσσαλονίκη για να έχουμε όλο τον χρόνο. Δώστε μας λίγο τον χρόνο για να ακούσουμε τους φίλους στη Θεσσαλονίκη, να την αποδεσμεύσουμε αμέσως μετά και θα πάμε σε εσάς καθώς έχουμε χρόνο. Πάμε στη Θεσσαλονίκη. Έλα. Θα μου επιτρέψετε να σας πω ένα περιστατικό. Χθες το βράδυ στις 9.30 ομάδα 20 Αλβανών εισέβαλε στο σπίτι ομοεθνή του 42χρονου, τον ξυλοκόπησα με ξύλα, σίδερα, ακόμη και με πολύ βαριά αντικείμενα και με μαχαίρι κάνανε χρήση. Ο γιος του που πήγε να το βοηθήσει, 22χρονος, κατέληξε με μαχαιριά στο πόδι. Ο πατέρας νοσηλεύεται σε κρίσιμη κατάσταση στο νοσοκομείο του Παγεωργίου, όπου παρασχέθηκαν πρώτες βοήθειες και έφυγε. Καταλαβαίνετε ότι η λαθρομετανάστευση πρέπει να αντιμετωπιστεί. Τι γίνεται όμως? Τα 4 τμήματα δίωξης λαθρομετανάστευσης στη Θεσσαλονίκη είναι υποστελεχωμένα σε πολύ σημαντικό βαθμό, κάτω του 60% του προσωπικού, γιατί 245 αστυνομικοί αποσπάστηκαν στον Εύρο. 34 περιπολικά είναι καθυλωμένα. Ο Γιώργος Φεστερίδης είναι αντιπρόεδρος της ΠΟΑΣΥ, Πανελλήνιας Ομοσπονδίας Αστυνομικών Υπαλλήλων. Μόλις γύρισε από τον Εύρο, επιθεωρούσε πώς λειτουργεί ο ξένιος ΖΕΒΣ και όλοι οι αστυνομικοί εκεί πάνω. Μπορεί να μας πει, να ξύσουμε τη Θεσσαλονίκη, ποια είναι η κατάσταση, πόσο κρίσιμη θα μπορούμε να ελέγχουμε τη λαθρομετανάστευση και όχι μόνο. Καλημέρα σας και από μένα. Καλημέρα, η κατάσταση είναι δραματική, κύριε Αυτιά. Να πάμε στα καθυλωμένα αυτοκίνητα πρώτα. Να πάμε στα καθυλωμένα αυτοκίνητα. Θα πάμε παντού. Ναι. Θα πάμε παντού. Καταρχήν να πάμε στους ανθρώπους και να πούμε ότι τα ειδικά μισθολόγια για μας είναι μισθολόγια φτώχειας. Εάν θεωρείται κάποιος εργαζόμενος ο οποίος παίρνει 800, 900, 1000 ευρώ είναι ειδικά αμοιβαιόμενος, είναι γελασμένο κράτος να νομίζει ότι εμείς θα βιώσουμε τραγελαφικές καταστάσεις. Πρώτον αυτό. Δεύτερον, σήμερα τα τμήματα λαθρομετανάστευσης που υπάρχουν στη Θεσσαλονίκη, πάνω 50-60% της δύναμης έχει πάει στον Εύρο. Οι σχολές μας στον Εύρο, οι σχολές κόσμημα, αυτές που παλέψαμε επί χρόνια για να γίνουν στην Κομοτηνή, στη Ξάνθη, από σχολές αστυνομίας έχουν γίνει φυλακές. Έχω επισκεφθεί τις περιοχές. Δεν υπάρχει κανένας έλεγχος. Δεν μπορούν οι ίδιοι να προσφέρουν που θέλουμε. Η κατάσταση είναι δραματική. Και έχουμε από την άλλη την κυβέρνηση και τους πολιτικούς να λένε περικοπές στα ειδικά μισθολόγια. Τι επιτέλους θέλουν? Θέλουν ανθρώπους οι οποίοι είναι σαν κλειδωμένοι σε ένα πενιχρό εισόδημα, έτσι ώστε να μην μπορούν να ζήσουν την οικογένειά τους, να μην μπορούν να ζήσουν τους εαυτούς τους. Και απευθύνομαι και στον Υπουργό, ο οποίος επανειλημμένα έχει δεσμευθεί ότι δεν θα μειωθεί, δεν θα αγγίξει
τα σώματα ασφαλείας. Ερώτημα τώρα. Δεν μπορεί αυτό να προχωρήσει και δεν θα το αφήσουμε. Μάλιστα. Φύγανε κάποιοι αστυνομικοί από όλη την Ελλάδα και πήγαν στον Εύρο. Σωστά. Πίσω ποιοι φύγανε τώρα. Κοιτάξτε να δείτε εδώ στη Θεσσαλονίκη. Ναι. Εδώ στη Θεσσαλονίκη υπάρχουν 1000 και πλέον κενά. 1200. Συν τα 250 άτομα. 1200 και Συν νέες τα 250 οργανικές άτομα. Βεβαίως. Συν τα 250 άτομα που έχουν φύγει τώρα, Ναι. είναι 1500 άτομα. Ποιος θα τα λείψει αυτά? Σήμερα κάνουμε υπέρτροπες προσπάθειες. Ναι. Το φιλότιμο των αστυνομικών έχει φτάσει σε ύψιστο βαθμό. Δεν μπορούμε να απεξελθούμε πλέον και εμείς οι ίδιοι. Μαθαίνουμε πάντως και για τα 34 περιπολικά που είναι πολύ σημαντικό. Ένα λεπτό. Ποιοι φυλάνε τώρα στη Θεσσαλονίκη. Κύριε την Πρόεδρε. Δεν Η Έλενα, υπάρχουν να άνθρωποι. δείτε. Το έθεσε σωστά το θέμα. Ένας Ποιοι φυλάνε αστυνομικός, τώρα. κοιτάξτε, ένας αστυνομικός κάνει τη δουλειά που έκαναν 5 και 10 Και αστυνομικοί. πόσο θα αντέξει. Σήμερα ένας αστυνομικός... Πόσο θα αντέξει. Μα εδώ δεν αντέχουν οι γονείς. Κοιτάξτε να δείτε κύριε Αυτιά, γίνομαι δέκτης πολλών παραπάνω γονέων οι οποίοι έχουν τα παιδιά τους αστυνομικούς στην Αθήνα. Κάθε μήνα τους στέλνουν 200 και 400 ευρώ για να επιβιώσουν. Μάλιστα. Σήμερα ο αστυνομικός μπορεί να κάνει και 10 και 20 ώρες υπηρεσία και να κάνουμε, αλλά να βαλόμαστε κάθε μέρα και να είμαστε και αυτοί οι οποίοι θεωρούμαστε σώση ειδικά αμοιβόμενοι. Είστε σαφείς. Κρατάει τραγελαφικό. Είστε σαφείς. Σας ευχαριστώ πολύ και την Ράπτη για το ρεπορτάζ. Ναι. Πάμε στην εφεδρεία αγορά γιατί ο χρόνος μας πιέζει. Μακάρι να Ελένη πιο Ιατρού. πολύ. Έτσι. Ελένη Λοιπόν, Ιατρού, όχι Ελένη Ράπτη. η Ράπτη είπατε. Ναι. Α, εντάξει, καλή ώρα. Λοιπόν, ήταν να πούμε και την κυρία Ράπτη για το κοινωνικό της έργο, αλλά άλλη μέρα. Να ευχαριστήσουμε πολύ λοιπόν την Ελένη Ιατρού και τον κύριο Φεστερίδη και να πούμε ότι για το Ακριβώς. θέμα αυτό το πολύ σημαντικό της Θεσσαλονίκης θα επανέλθουμε. Πάμε εφεδρεία. Βεβαίως, την άλλη εβδομάδα με περισσότερους Ωραία. καλεσμένους Πάμε και χρόνο. εφεδρεία. Τι γίνεται με την εφεδρεία. Ναι, επανήλθε το θέμα της εφεδρείας παρόλα όλες οι διαβεβαιώσεις που υπήρχαν και από τα τρία κόμματα τα οποία μετέχουν στην εξουσία ότι δεν θα ξανατεθεί τέτοιο θέμα. Δυστυχώς, για μένα καταρχάς κάθε θέση ανεργίας που δημιουργείται είτε στο δημόσιο είτε στο ιδιωτικό τομέα είναι έγκλημα αυτή τη στιγμή. Είναι. Αλλά επειδή να μην έχουμε κοντή μνήμη, να θυμηθούμε τι έγινε το 2010 το Φλεβάρι. Όταν αγωνιζόταν το πολιτικό σύστημα όλο να μονιμοποιήσει δημόσιο 80.000 states και έκανα 62.000 συμβάσεις ορισμένου χρόνου. Και μετά από 3 μήνες ερχόμαστε και μιλάμε για απολύσεις. Με τέτοια επιπολαιότητα που αντιμετωπίζεται η δημόσια διοίκηση δεν μπορεί να έχει σοβαρό αποτέλεσμα. Είναι αξιοσημείωτη η παρατήρησή σας. Πάμε στον καλό φίλο για τις ένοπλες δυνάμεις. Ναι, να το τελειώσω. Ότι αν τελικά εφαρμοστεί που πιστεύω θα διαλύσει τη δημόσια διοίκηση, ας ξεκινήσουν την εφαρμογή της από αυτού διοριστήκαν από το παράθυρο από σήμερα και πίσω, ξεκινώντας από τη Βουλή, να φύγουν σε ανεργία τα παιδιά τους, συμπεθέρες τους και οι κουμπάρες τους, για να καταλάβουν τι σημαίνει ανεργία. Έχει διοριστεί και συμπεθέρα στη Βουλή. Συμπεθέρα. Δεν μπορεί να μην υπάρχει. Συμπεθέρα δεν μπορεί να μην υπάρχει. Πάμε στο καλό μας φίλο Πάμε μας, στον ο κύριο. οποίος είναι Πάμε στον κύριο μαζί Τσουκαράκη. συμπεθέρα στη Βουλή, Δηλαδή τι της λέει ο Βουλής καλύτερος συμπεθέρα, γαμπρός. έλα στην αίθουσα της Ολομέλειας, τι γίνεται Αυτός με ο παιδιά. καλύτερος γαμπρός. Καταλάβατε τώρα. Τρέχα λοιπόν εσύ με το αεροπλάνο σε 30.000 πόδια να πιάσεις το ρόμπο τον άλλον που παραβιάζει τον ενέργειο χώρο. Είναι τι δεν είναι. Δεν είναι μόνο το αεροπλάνο βέβαια, έτσι. Το Υπουργείο Εθνικής Άμυνας είναι ένας οργανισμός που δουλεύει συλλογικά. Ένα γρανάζι, αν αποκοπεί, καταρρίπτεται και πέφτει όλο το... Κύριε Τσουκαράκη. Όσο πληρώνεται αυτή τη στιγμή ο αεροπόρος που θα πάρει το αεροπλάνο και θα τρέχει στον αέρα. Θέλω να καταλάβετε ότι δεν ξεκινάνε τα πάντα και καταλήγουν στα οικονομικά και στους αριθμούς που κάποιοι θέλουν να μας περιπλέξουν και να φαγωθούμε μεταξύ μας οι κοινωνικές ομάδες. Για μας σημαντικότερος παράγοντας για να μπορέσουν να υπάρξουν υγιείς και μαχητικές ένοπλες δυνάμεις είναι η ψυχολογία. Αυτή τη στιγμή προσπαθούμε, ειλικρινά το λέω, να σταθούμε στα πόδια μας αξιοπρεπείς και να μπορέσουμε να δώσουμε και στην πολιτεία την δυνατότητα να μπορέσει να παράξει εξωτερική πολιτική και διπλωματία. Παρ' όλα αυτά όμως βλέπουμε ότι δεν εισπράττουμε αυτό που δίδουμε. Μέχρι τώρα ο Έλληνας στρατιωτικός δεν έχει τη δυνατότητα να φωνάξει. Μπορώ να σας πω ότι από εδώ και δεν θα μείνουμε με σταυρωμένα τα χέρια, γιατί δεν αντέχουμε άλλο. Είστε Έχουμε απόλυτα καθημερινά μηνύματα από χαμηλόβαθμα στελέχη, χαμηλόμιστα που δεν μπορούν να ανταπεξέλθουν στις βασικές ανάγκες. Διατάσσονται να μετακινηθούν και δεν έχουν τα έξοδα της μετακίνησης. Αυτό είναι μια μεγάλη από πληγή. οικογένειες. Σωστό. Δεν μπορούν να συντηρήσουν τις οικογένειες. Ανοίγουν 15 Σεπτέμβρη τα σχολεία και δεν έχουν καν υλοποιηθεί οι μεταθέσεις. Δεν ξέρει ο κόσμος που θα πάει. Όλα αυτά μαζεύονται και κάποια στιγμή θα σκάσουν.
Δεν υπάρχει περίπτωση και ο Λευταντικός είναι άνθρωπος, δεν είναι ρομποτάκι. Είναι σημαντικό. Κύριε Τσουκαράκη, θα έχετε κινητοποιήσεις? Είμαστε σε πολύ καλή συζήτηση με τους εναποστρατεία συναδέλφους μας και ναι, κάποια στιγμή κάτι θα γίνει. Τώρα, έχουμε τις αλλαγές στα τέλη κυκλοφορίας και τις αποδείξεις. Μαζεύουμε τις αποδείξεις λοιπόν, έτσι. Από ό,τι φαίνεται, Γιώργο, ναι, θα καταλήξει, θα μαζεύουμε όλες τις αποδείξεις και ουσιαστικά ο Έλληνας φορολογούμενος θα πληρώνει με βάση τη διαφορά την οποία έχει. Τόσα τα έσοδά του, τόσες οι αποδείξεις που συγκέντρωσε, η διαφορά θα φορολογηθεί. Μάλιστα. Και τέλη κυκλοφορίας απευθείας από από την τράπεζα. τέλη κυκλοφορίας απευθείας από την τράπεζα, όχι πια σηματάκια. Τώρα, εσείς 45.000 το εισόδημα, το πλαφόν, αλλά δεν δέχεστε μειώσεις από εκεί και κάτω σε ό,τι αφορά τα επιδόματά σας τρίτη εκ πολυτεχνία, έτσι. Απαιτούμε ένα δίκαιο σύστημα και όπως ο Πρωθυπουργός ζήτησε μια ανάσα από την Ευρώπη και από τη Μέρκελ, ζητούμε λίγο οξυγόνο στην οικογένεια και ας είναι το σύστημα δίκαιο από το πρώτο, δεύτερο, τρίτο, τέταρτο, πέμπτο, δέκατο παιδί να υπάρχει μια αναλογικότητα και να δώσουμε ανάσα σε αυτή την οικογένεια.